μη κυβερνητικής οργάνωσης Μετάδραση, όπου τα τελευταία 3 χρόνια δραστηριοποιείστε στη στήριξη προσφύγων εκτός από την Αθήνα και στα σύνορα. Μάλιστα. Τα τελευταία 3 χρόνια έχουμε ομάδες στα σύνορα, Σάμο, Χίο, Λέσβο, Κο, Λέρο, Οριστιάδα, Ιδωμένη, σε συνεργασία με την ΥΠΑΤΗ Αρμοστία, και προσπαθούμε να βοηθήσουμε κυρίως με τη διερμηνία, παροχή περισσότερης διερμηνίας, πάρα πολύ σημαντικό, τη συνοδεία συνόδευτων ανηλίκων και την επιτροπή τους, πολλά προβλήματα με τα ανήλικα. Και η τρίτη βασική δράση, που ήδη από πέρσι την κάνουμε, γιατί και πέρσι το καλοκαίρι είχε αρκετό κόσμο, είναι να στέλνουμε ήδη πρώτης ανάγκης στα νησιά. Τώρα, επειδή ακριβώς έχουμε τις ομάδες μας εκεί και γνωρίζουμε ακριβώς τις ανάγκες που χρειάζονται κάθε φορά και τις αναρτούμε στην ιστοσελίδα, για κάθε νησί μπορεί να είναι διαφορετικές. Στέλνουμε τα πράγματα από εδώ, φέρνει ο κόσμος διάφορα πράγματα που χρειαζόμαστε, τα στέλνουμε στα νησιά και τα παίρνουν οι ομάδες μας και τα μοιράζουν στους πρόσφυγες. Τώρα, η δράση αυτή που έγινε ήταν καταπληκτική με την TaxiBit, μια πρωτοβουλία της TaxiBit που εμείς βέβαια επικοινωνήσαμε μαζί τους για να μας βοηθάνε να μας μεταφέρουν στο λιμάνι τα πράγματα δωρεάν. Είπαν βεβαίως θα το κάνουμε για τη μετάδραση, αλλά θα κάνουμε και κάτι ακόμα. Και έτσι έγινε η περίφημη δράση στις 30 Σεπτεμβρίου, όπου μαζεύτηκαν, περιμέναμε 150 κυβικά και μαζεύτηκαν 600 κυβικά και ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κόσμο. Βεβαίως λέγαμε όχι ρούχα, εκεί θέλουμε μια πειθαρχία όχι ρούχα, ήρθαν και πολλά ρούχα, τα οποία βέβαια θα μείνουν στη μετάδραση, ενδεχομένως να χρησιμοποιηθούν του χρόνου, γιατί έχουμε ήδη αρκετά ρούχα. Τώρα, τι ζητάμε, γιατί αυτό που είναι σημαντικό είναι τα πράγματα αυτά πάρα πολύ γρήγορα να μπουν σε κούτες, να αρχιοθετηθούν, να το πούμε έτσι, και να σταλούν άμεσα στα σημεία εισόδου, όπου έχουμε τις ομάδες μας, και να μοιραστούν, έτσι ώστε να υπάρξει πάλι χώρος και όλοι οι άνθρωποι που δεν μπορέσαν να φέρουν τα πράγματα, διότι πραγματικά πνιγήκαμε, να μπορέσουν αργότερα να τα φέρουν. Το ένα είναι αυτό. Το δεύτερο είναι βεβαίως, για να γίνει αυτό χρειαζόμαστε εθελοντές, πολλούς εθελοντές, 20-30 εθελοντές την ημέρα, από τις 9 μέχρι τις 6. Παρακαλούμε πάρα πολύ τον κόσμο που θέλει να βοηθήσει να μπει στην ιστοσελίδα μας, που υπάρχει ειδικό link για τους εθελοντές, να δηλώνουν ποιες ώρες, ποιες μέρες μπορούν να έρθουν στη μετάδραση, έτσι ώστε να οργανωθούν, να πάρουν ένα μήνυμα να οργανωθούν, να έρθουν, να μας βοηθήσουν, να κάνουμε γρήγορα, να στείλουμε τα πράγματα στα σύνορα. Το δεύτερο πράγμα που βεβαίως όποιος μπορεί, καταλαβαίνουμε τις οικονομικές συνθήκες και παρόλα αυτά βλέπουμε ήδη από το ειστέρημα πάρα πολλοί άνθρωποι που βοηθούν, υπάρχουν και πολλές